Σύση, η χαρούμενη πριγκίπισσα. Ο ήλιος λούζει με το ζεστό φως του τα καταπράσινα βουνά της Βαβαρίας. Η πριγκίπισσα Σύση και ο μικρός αδελφός της απολαμβάνουν το ανοιξιάτικο πρωινό στον ανθισμένο κήπο του κάστρου. Ξαφνικά η Σύση βλέπει από μακριά μία άμαξα. «Μα είναι ο μπαμπάς! Κοίτα μικρούλη μου, ο μπαμπάκας μας γύρισε!» «Μπαμπάκα μου, πόσο μου έλειψες! Έλα να μου δώσεις ένα φυλάκι!» Μέσα στον ενθουσιασμό της, η Σύση αφήνει το καρότσι και τρέχει να χωθεί στην αγκαλιά του μπαμπά της. Το καρότσι αναποδογυρίζει και ο μικρός Εμμάνουελ πέφτει κατευθείαν στο περιποιημένο παρτέρι της μαμάς τους. Ευτυχώς που η Έλεν βρισκόταν εκεί κοντά για να τον πάρει στην αγκαλιά της και να τον παρηγορήσει. «Έλα μικρέ μου, μη κλαις. Τώρα που γύρισε ο μπαμπάς μας, όλα θα πάνε μια χαρά». Το απόγευμα, η οικογένεια συγκεντρώνεται στο σαλόνι. «Παιδιά μου, πρέπει να γιορτάσουμε την επιστροφή μου από την Αίγυπτο. Ζητήστε μου ό,τι θέλετε και εγώ θα προσπαθήσω να σας κάνω το χατήρι». Ο Λουί Γκυγιόμ ζητά ένα ξύφος. Η Έλεν ένα μαργαριταρένιο κολιέ. Η Μαρή και η Ματίλντ θέλουν μια πορσελάνινη κούκλα. Ο Καρλ Θεόντορ χρειάζεται μια καινούργια σέλα και ο Εμμάνουελ λιγουρεύτηκε ένα σοκολατένιο γλυκό. «Εσύ Σόφι δεν θέλεις τίποτα?» «Ω ναι μπαμπάκα μου, θέλω να μας πας στο τσίρκο που θα έρθει στην πόλη μας σε 2 εβδομάδες». «Σου το υπόσχομαι». «Η μόνη που δεν μας είπε τι θέλει είναι η Σύση». «Εγώ θέλω να διοργανώσετε έναν χορό για να γιορτάσουμε τον ερχομό της Άνοιξης. Θα φορέσω ένα κίτρινο λαμπερό φόρεμα και μια μαύρη βελούδινη κάπα». «Σύση, είσαι ακόμα πολύ μικρή για αυτά», τη μαλώνει η μητέρα της. «Τα καθώς πρέπει κορίτσια ντύνονται μόνο με λευκά ή ροζ φορέματα». «Έλα τώρα Λουδοβίκα, ας την αφορέσει ό,τι θέλει», τη διακόπτει γελώντας ο άντρας της. Πραγματικά, τις επόμενες μέρες το κάστρο ζει στον πυρετό των προετοιμασιών για το μεγάλο χορό. Ο καθένας βοηθάει όσο μπορεί στον καθάρισμα και στο στόλισμα. Η Σύση δεν μπορεί να κρύψει τη χαρά και την ανυπομονησία της. «Αύριο βράδυ θα ζήσω τις πιο ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μου». Το απόγευμα η Σύση δοκιμάζει το καινούριο της φόρεμα. «Λοιπόν παιδιά, πώς σας φαίνεται το φόρεμά μου? Δεν μοιάζω με νεράδια του παραμυθιού?» Εκείνη την ώρα η πόρτα ανοίγει και ο Καρλ Θεόντορ λέει στην αδελφή του γελώντας: «Μοιάζεις με τεράστιο κοτόπουλο». Η Σύση, χωρίς να δώσει σημασία στα πειράγματα του αδελφού της, του απαντάει βγάζοντας κοροϊδευτικά τη γλώσσα. Ξαφνικά η Σύση ακούει πίσω της το κλάμα της Μαρή. «Τι έχεις μικρούλα μου?» «Θέλω να έρθω κι εγώ στο χορό». «Εντάξει λοιπόν, θα έρθετε όλοι στο χορό, αλλά θα μείνετε κρυμμένοι κάτω από τη σκάλα, όπως έκανα κι εγώ όταν ήμουν στην ηλικία σας. Δεν θα το πείτε όμως σε κανέναν, θα είναι το μεγάλο μας μυστικό». Επιτέλους η μεγάλη μέρα έφτασε. Ο δούκας Μαξ με την επίσημη στολή του και η δούκισσα Λοντοβίκα με το αστραφτερό φόρεμά της υποδέχονται ευγενικά τους καλεσμένους τους. Δίπλα τους στέκονται τα 3 μεγαλύτερα παιδιά τους, ο Λουί Γκυγιόμ, η Έλεν και η Σύση. Με το φωτεινό φόρεμα και τη μαύρη κάπα της, η Σύση έχει γοητεύσει όλους τους καλεσμένους. Η ορχήστρα έχει αρχίσει εδώ και ώρα να παίζει και τα ζευγάρια στροβιλίζονται στις ρομαντικές μελωδίες του βάλς. Ένας γοητευτικός νεαρός
πλησιάζει τροπαλά τη Σύση και τη ρωτάει: «Μου χαρίζεται αυτό το χώρο, ωραία μου δεσποινής?» «Με μεγάλη μου χαρά», απαντάει η Σύση και προχωράει με χάρη προς το μέρος του. «Από ό,τι βλέπω, έχω την τιμή να χορεύω με μια πανέμορφη μέλισσα», της λέει πειραχτικά ο νεαρός. «Μπορεί. Προσέξτε όμως, γιατί οι μέλισσες τσιμπάνε όταν τις πειράξουν», απαντάει η πανέξυπνη Σύση γελώντας και κλείνοντας το μάτι στα αδελφάκια της. «Μήπως πεινάτε? Θέλετε να σας φέρω κάτι από το μπουφέ?» τη ρωτάει ευγενικά ο νεαρός. «Όχι, ευχαριστώ, θα πάω μόνη μου». Η Σύση τρέχει στο μπουφέ και γεμίζει ένα τεράστιο πιάτο με νόστιμες λιχουδιές. Οι καλεσμένοι την παρακολουθούν έκπληκτοι. «Πω, η κόρη του Δούκα Μαξ πρέπει να είναι πολύ λέμαργη». Το μόνο που ενδιαφέρει τη Σύση όμως είναι να μοιραστεί αυτές τις λιχουδιές με τα αδελφάκια της. Ξαφνικά η Μαρή φωνάζει τρομαγμένη: «Κοίτα Σύση, αυτή η κοπέλα πλησίασε πολύ στο κυροπήδιο και το φόρεμά της έπιασε φωτιά». «Ω Θεέ μου, πρέπει να κάνω κάτι γρήγορα», λέει η Σύση και τρέχει προς το μέρος της άτυχης κοπέλας. Χωρίς να χάσει χρόνο, η Σύση τυλίγει την κοπέλα με την κάπα της για να πνίξει τις φλόγες. «Φέρτε γρήγορα λίγο νερό, την καημένη λιποθύμησε». Η Σύση στέκεται στο πλευρό της ώσπου να συνέλθει. Η μητέρα της κοπέλας, με δάκρυα στα μάτια, ευχαριστεί τη Σύση που έσωσε την κόρη της. Τα μικρά, φορώντας τις νυχτικές τους και πασαλιμένα με σοκολάτα, κατεβαίνουν βιαστικά τη σκάλα. Θέλουν να συγχαρούν και να φιλήσουν την αδελφή τους, που είναι η ηρωίδα της βραδιάς. «Αγάπη μου, είσαι τόσο γενναία, είμαι πολύ περήφανη για σένα», ψιθυρίζει η μαμά της και τη σφίγγει στην αγκαλιά της. Την επόμενη μέρα, οι γονείς και ο αδελφός της κοπέλας, που ήταν ο καβαλιέρος της στο χώρο, έρχονται στο κάστρο για να ευχαριστήσουν τη Σύση. «Δεσποινής, σας παρακαλώ να με συγχωρήσετε. Δεν ήταν ευγενικό να σας πω ότι μοιάζετε με μέλισσα». «Δεν πειράζει. Άλλωστε οι μέλισσες δεν έχουν καλή μνήμη. Τα έχω ήδη ξεχάσει όλα», απαντάει η Σύση και το χαρούμενο ζωντανό γέλιο της αντυχεί στα βουνά της Βαβαρίας. Οι μέρες κυλούν ήρεμα. Έχει περάσει ήδη μια εβδομάδα από την αξέχαστη βραδιά του χορού. Ένα νησιάτικο ηλιόλουστο πρωινό, η Σύση και τα αδέρφια της παίζουν κρυφτό στο δάσος που απλώνεται γύρω από το κάστρο. 1, 2, 3, 4, 5, κρυφτείτε. Σήμερα είναι η σειρά της Ελένη να τα φυλάει. Τα μικρότερα αδερφάκια της τρέχουν βιαστικά να κρυφτούν κάπου εκεί γύρω. Η Σύση όμως προτιμά να αναζητήσει κάποια κρυψώνα που θα δυσκολέψει την αδελφή της. Ρίχνει μια βιαστική ματιά τριγύρω της και τρέχει να κρυφτεί πίσω από ένα μεγάλο δέντρο. Καθώς πλησιάζει όμως, ο άνεμος φέρνει στα αυτιά της τους λυγμούς ενός μικρού παιδιού. Ξαπλωμένο στο γρασίδι, ένα κοριτσάκι κλαίει απαρηγόρητα. Η ευαίσθητη ψυχή της Σύση συγκινείται από το κλάμα της μικρής. Χωρίς να το πολύ σκεφτεί, εγκαταλείπει το παιχνίδι και πλησιάζει το κοριτσάκι. Δίπλα κάθεται ο αδελφούλης της που την κοιτάζει λυπημένος.
«Γιατί είσαι τόσο στεναχωρημένη, μικρή μου?» τη ρωτάει η Σύση. «Ο μπαμπάς μου, ο τσαγκάρης του χωριού, χτύπησε το χέρι του και δεν μπορεί να δουλέψει. Θα πεινάσουνε». Μέσως μόλις γυρίζει στο κάστρο, η Σύση φωνάζει τα αδελφάκια της στο δωμάτιό της. «Παιδιά, ο καημένος ο τσαγκάρης χτύπησε το χέρι του και δεν μπορεί να θρέψει την οικογένειά του. Πρέπει να τον βοηθήσουμε». Η μικρή Σόφη λυπάται πολύ και βάζει τα κλάματα. «Έλα, Σόφη, ηρέμησε. Να είσαι σίγουρη ότι δεν θα τους αφήσουμε να πεθάνουν από την πείνα», την παρηγορεί η αδελφή της. «Δεν κλαίω για τον κύριο Τσαγκάρη. Ο μπαμπάς μας είχε υποσχεθεί ότι θα μας πάει στο τσίρκο, αλλά η παράσταση ακυρώθηκε. Η αναβάτρια στραμπούληξε τον αστραγαλό της». «Σόφη, δεν τρέπεσαι λίγο? Δεν είναι σωστό να σκέφτεσαι μόνο τη διασκέδασή σου όταν υπάρχουν τόσα παιδάκια που πεινάνε», μαλώνει τρυφερά η Σύση. «Το βρήκα. Ας ανοίξουμε όλοι τους κουμπαράδες μας για να δούμε πόσα λεφτά μπορούμε να μαζέψουμε», προτείνει η Έλεν. «Τι κρίμα. Δυστυχώς οι οικονομίες μας δεν είναι αρκετές», αναστενάζει η Σύση απογοητευμένη μετρώντας τα λιγοστά νομίσματα. «Γιατί δεν φτιάχνουμε εμείς τα παπούτσια που παραγγέλνουν στο τσαγκάρι?» προτείνει ο Καρλ Θέοντορ. «Ωραία ιδέα», φωνάζει ενθουσιασμένη η Σύση. «Πάμε να ζητήσουμε από τον μπαμπά να μας δανείσει τα εργαλεία του». Τα παιδιά χώνονται στο εργαστήριο και ρίχνονται αμέσως στη δουλειά. Το πρώτο παπούτσι που φτιάχνουν όμως είναι στραβό. «Τι κρίμα, τόσος κόπος θα πάει χαμένος. Αυτό το παπούτσι θα τέλειαζε μόνο σε στραβό πόδι», μουρμούριζε απογοητευμένος ο Καρλ Θέοντορ. «Στραβό πόδι», ψιθυρίζει σκεφτική η Σύση. «Έχω μια ιδέα. Σοφή, πριν από λίγο δεν μου είπες ότι η αναβάτρια του τσίρκου έχει στραβουλήξει τον αστράγαλό της? Λοιπόν, παιδιά, η παράσταση θα γίνει κανονικά. Στο πάρκο όπου έχει εγκατασταθεί το τσίρκο, τα παιδιά δεν ξέρουν πού να πρωτοκοιτάξουν. Οι χαρούμενες φωνές τους γεμίζουν τον αέρα. Κοιτάξτε τι χαριτωμένο που είναι αυτό το πυθικάκι. Και αυτός ο παπαγάλος που μιλάει είναι τόσο αστείος». Λίγο πιο πέρα, η Σύση κουβεντιάζει με τον διευθυντή του τσίρκου. Τι λένε άραγε? Κανείς δεν ξέρει. Ωστόσο, μετά τη συζήτησή τους, ο διευθυντής ανακοινώνει στα παιδιά ότι η παράσταση θα γίνει κανονικά. Τα παιδιά, καθισμένα στις θέσεις τους, δεν μπορούν να συγκρατήσουν την ανυπομονησία τους. Τι κρίμα που η Σύση δεν ένιωθε καλά. Θα χάσει αυτή την υπέροχη παράσταση. Ξαφνικά, ένας αστείος κλόουν εμφανίζεται στη μέση της σκηνής και φωνάζει με τραγουδιστή φωνή. «Και τώρα, κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε την Ελίζα με το καταπληκτικό άλογό της». Η αναβάτρια με τη χρυσοκέντητη βελούδινη στολή κάνει μια εντυπωσιακή εμφάνιση. Όρθια στο ένα πόδι πάνω στο άλογο, δείχνει να γνωρίζει καλά όλα τα μυστικά και τα κόλπα της υπασίας. Ξαφνικά, η δούκισσα Λουδοβίκα συνειδητοποιεί ότι η κοπέλα αυτή δεν είναι άλλη από την κόρη της, τη Σύση. Αναστατωμένη, η δύστιχη δούκισσα λιποθυμάει. Το ίδιο βράδυ, η θυμωμένη δούκισσα φωνάζει την κόρη της. Έχει φτάσει η ώρα των εξηγήσεων. «Δεν τρέπεσαι να εμφανίζεσαι έτσι σε τόσο κόσμο?
Αυτή η συμπεριφορά δεν ταιριάζει με τη θέση σου και την ανατροφή σου. Ήθελα να βγάλω λεφτά για να βοηθήσω τον καημένο το Τσαγκάρι, της εξηγεί η Σύση χαμηλώνοντας τα μάτια. Ο Δούκας, συγκινημένος, παίρνει το μέρος της κόρης του. Έλα τώρα, Λουδοβίκα, δεν καταλαβαίνεις ότι το έκανε για καλό σκοπό? Είναι τόσο καλό ψυχή. Ξαφνικά, στο μυαλό της Σύση γεννιέται μια καταπληκτική ιδέα. «Μαμά, μπαμπά, τι θα έλεγετε να οργανώναμε μια παράσταση στον κήπο του κάστρου? Οι φίλοι μας θα πληρώσουν για το εισιτήριο και έτσι θα μπορέσουμε να μαζέψουμε λεφτά για τον Τσαγκάρι». Τα παιδιά αρχίζουν αμέσως τις προετοιμασίες. Το εργαστήριο του πατέρα τους γεμίζει με πογιές, πινέλα και τεράστια χαρτόνια. Η Σύση και ο Καρλ Θέοντορ θα είναι οι ακροβάτες. Η Έλεν, η Μαρή και η Ματίλτ θα φτιάξουν τα σκηνικά, ενώ η Σόφη και ο Εμμάνουελ θα ντυθούν κλόουν. Την επόμενη μέρα, ο κήπος του κάστρου είναι γεμάτος κόσμο. Οι φίλοι των παιδιών κάθονται στο γρασίδι και παρακολουθούν τον Καρλ Θέοντορ που πηδάει μέσα από το τσέρκι της Σύση. Στο μεταξύ, ο Εμμάνουελ, πιο γλυκός κλόουν του κόσμου, χαιρετά τους μικρούς θεατές. Τώρα έχει σειρά η θεατρική παράσταση. Τα παιδιά θα παρουσιάσουν την κοκκινοσκουφίτσα. Η Έλεν, μεταφιεσμένη σε λύκο, περιμένει ξαπλωμένη στο κρεβάτι τη Ματίλτ που καταφτάνει ντυμένη στα κόκκινα. «Η γιαγιά μου σου έφερα φαγητό», λέει η Ματίλτ που ξεχνά τα λόγια της και δεν μπορεί να συνεχίσει. Η Σύση της ψιθυρίζει τη συνέχεια, αλλά οι μικροί θεατές που έχουν καταλάβει τι συμβαίνει έχουν ήδη ξεσπάσει σε δυνατά γέλια. Τώρα είναι η σειρά των κλόουν. Η Σύση, μεταφιεσμένη σε μάντισσα, ακούει πίσω της μια γνωστή αντρική φωνή και γυρίζει ξαφνιασμένη. «Κυρία μου, μπορείτε να μου πείτε αν θα γίνω διάσημη μπαλαρίνα όταν μεγαλώσω?» Είναι ο Δούκας Μαξ που έχει ντυθεί χορεύτρια και έχει κρύψει το πρόσωπό του κάτω από ένα πέπλο για να κάνει έκπληξη στην κόρη του. Οι νεαροί θεατές ξεσπούν σε γέλια και σε ενθουσιώδη χειροκροτήματα. Οι πρωταγωνιστές της παράστασης υποκλίνονται και χαιρετούν τον κόσμο. Στο μεταξύ, τα σκυλάκια της Σύση τριγυρνούν με ένα καπέλο στο στόμα και μαζεύουν τα λεφτά. Το απόγευμα, η Σύση τρέχει χαρούμενη στο σπίτι του Τσαγκάρι. «Κοιτάξτε πόσα λεφτά καταφέραμε να μαζέψουμε», φωνάζει ενθουσιασμένη. Το κοριτσάκι πέφτει στην αγκαλιά της και τη φυλάει. Η Σύση δακρύζει από συγκίνηση. Σήμερα έμαθε κάτι πολύ σημαντικό. Όταν χαρίζεις ευτυχία στους ανθρώπους που τη χρειάζονται, νιώθεις και εσύ ο ίδιος πιο ευτυχισμένος από ποτέ.